Yes. Tell us everything you know. Πώς θα με κατρέψετε με λίγο μαύρο που έχουμε πάρει. Γιατί να είσαι αυτό, δεν νόμιζα. Θες να έχω ρε, ότι είστε με φυσικάτα. Πήγε, ψάξτε! Μπορεί να κάνεις μια δουλειά σου, τα μοντέλα, όλα εγώ πρέπει να τα κάνω. Και το κουράς, πιστεύεις ότι σε χρειάζομαι. I have waited half a century for this, and nothing will stop me. Θα με σκοτώσετε! Τι λέτε! Look at your fucking lying for me! Φίλοι, Παπρί! Τι κάνει εδώ, τι είστε! Καστρώνε, αλλά είναι